Κυρίες και κύριοι, ο Υπουργός Παιδείας Βασίλης Κοντογιαννόπουλος αποδέχτηκε σήμερα την πρόταση των καθηγητών να γίνει νέα συνάντηση για την εξέβρεση λύσης στο θέμα της απεργίας. Η συνάντηση θα γίνει σύμφωνα με δημοσιογραφικές πληροφορίες αύριο. Το πρωί η ΟΛΜΕ αποφάσισε να συνεχίσει την απεργία και να λάβει μέτρα για την περιφρούρηση της. Ανάμεσα σε αυτά είναι η μετατροπή των εξεταστικών κέντρων από τη Δευτέρα σε απεργιακά κέντρα. Παράλληλα, η ΟΛΜΕ ζήτησε νέα συνάντηση με τον κύριο Κοντογιαννόπουλο. Το απόγευμα, ο Υπουργός Παιδείας συναντήθηκε με εκπροσώπους της Ανώτατης Νομοσπονδίας Γονέων που ανέλαβαν μεσολαβητική πρωτοβουλία. Ο κύριος Κοντογιαννόπουλος είπε ότι η συζήτηση για τα θεσμικά αιτήματα των καθηγητών είναι ανοιχτή και ότι τα οικονομικά μπορούν να συζητηθούν το φθινόπωρο. Με αίτηση για ονομαστική ψηφοφορία που θα καταθέσει ο συνασπισμός, και σε λίγη ώρα με την αποχώρηση των βουλευτών του ΠΑΣΟΚ αναμένεται να ολοκληρωθεί η δεύτερη μέρα συζήτησης επί της αρχής του αναπτυξιακού νομοσχεδίου. Οι βουλευτές του ΠΑΣΟΚ ζήτησαν να αποσυρθούν ενότητες του νομοσχεδίου και να παραμείνουν και στη συζήτηση των άρθρων, για να παραμείνουν στη συζήτηση των άρθρων στις υπόλοιπες τρεις συνεδριάσεις. Ο Υπουργός Εθνικής Οικονομίας Γιώργος Σουφλιάς απάντησε ότι η κυβέρνηση δεν πρόκειται να αποσύρει καμιά ενότητα του νομοσχεδίου γιατί πιστεύει ότι έχουν εσωτερική και λογική και κοινό παρανομαστή την ανάπτυξη και τον εξυγχρονισμό. Στη συνέχεια άρχισε η συζήτηση και ο Υπουργός Εθνικής Οικονομίας Γιώργος Σουφλιάς, επισημένοντας ότι αν και η κυβέρνηση είναι μόνο τριών μηνών, έκανε πάρα πολλά και επειδή η σταθεροποίηση και η ανάπτυξη πάνε μαζί, γι' αυτό και έφερε στη Βουλή το αναπτυξιακό νομοσχέδιο. Στη συνέχεια αναφέρθηκε αναλυτικά σε κάθε μια από τις ενότητες του νομοσχεδίου. Το λόγο πήρε στη συνέχεια ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΠΑΣΟΚ Γιώργος Γεννηματάς, που είπε ότι το νομοσχέδιο που ονομάζει κυβέρνηση αναπτυξιακό και εξυγχρονιστικό οδηγεί στην στασιμότητα, στον πληθωρισμό και στον αναχρονισμό. Κατηγόρησε την κυβέρνηση ότι βλέπει την ανάπτυξη ως επέκταση του χρηματιστικού κεφαλαίου και μετά αναφέρθηκε στα κεφάλαια του νομοσχεδίου. Στο Βήμα ανέβηκε αμέσως μετά ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του συνασπισμού Λεωνίδας Κύρκος, που χαρακτήρισε το νομοσχέδιο ως συνοθήλευμα διατάξεων ατάκτως ερημένων. Όπως βέβαια δεν είναι επικαιστομία, μίλησε από τη θέση του. Χωρίς εσωτερική λογική, είπε και μεταξύ άλλων κατηγόρησε την κυβέρνηση ότι δεν έκανε γενικός διάλογο με τις παραγωγικές τάξεις και ειδικότερα με τους καθηγητές, τους οποίους, όπως είπε, δεν τους προστάτευσε. Απαντώντας στους δύο κοινοβουλευτικούς εκπροσώπους, ο Υπουργός Εθνικής Οικονομίας Γιώργος Σουφλιάς είπε ότι όσον αφορά το θέμα των καθηγητών, η κυβέρνηση έκανε πάρα πολύ μεγάλο διάλογο και δεν έβγαλε πουθενά αυτός ο διάλογος. Και ρώτησε αν κατά τη γνώμη τους δεν θα έπρεπε να γίνουν εξετάσεις, αν δεν θα έπρεπε να εφαρμοστεί ο νόμος, από τον οποίο κανείς δεν εξαιρείται σε μια ευνομούμενη πολιτεία. Όσον αφορά την κατηγορία του κυρίου Γεννηματά, ότι ευνοούνται με τα κίνητρα το μεγάλο κεφάλαιο, ο κ. Σουφλιάς είπε ότι με τα κίνητρα ευνοείται ο πρωτογενής τομέας. Τέλος είπε ότι η κυβέρνηση σέβεται και δεν περιφρονεί καμιά κοινωνική τάξη. Αύριο το μεσημέρι αρχίζει στο Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας ο διάλογος των Υπουργών κ. Σουφλιά και Καλατζάκου με τη διοίκηση της Γενικής Νομοσπονδίας Εργατών Ελλάδας. Αντικείμενο είναι τα άρθρα του αναπτυξιακού νομοσχεδίου που αναφέρονται στις εργασιακές σχέσεις. Η ΓΕΣΕ και η ΑΔΕΔΗ αποφάσισαν να μην κάνουν το συλλαλητήριο που είχαν προγραμματίσει για αύριο το βράδυ στο Σύνταγμα. Με τον Υπουργό Εσωτερικών Σωτήρη Κούβελα συναντήθηκε το πρωί το Διοικητικό Συμβούλιο της Κεντρικής Ένωσης Δήμων και Κοινοτήτων Ελλάδας και του εξέθεσε τις προτάσεις του σχετικά με την τοποποίηση των διατάξεων του αναπτυξιακού νομοσχεδίου που αφορούν την τοπική αυτοδιοίκηση. Τις προτάσεις τους για το αναπτυξιακό νομοσχέδιο παρουσίασαν το απόγευμα στον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ Ανδρέα Παπανδρέου οι εκπρόσωποι των Δήμων και Κοινοτήτων. Ο κ. Παπανδρέου υποσχέθηκε την αμέριστη συμπαράστασή του για τα αιτήματά τους. Αύριο οι εκπρόσωποι των Δήμων και Κοινοτήτων θα συναντηθούν με τους κυρίους Φλωράκη και Στεφανόπουλο. Η κατανάλωση του νερού μειώθηκε κατά 17% σε σύγκριση με πέρσι. Είναι το αποτέλεσμα της πρόσφατης αύξησης των τιμολογίων, όπως είπε σήμερα ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης Τζανής Τζαντάκης, σε σύσκεψη που έγινε για τη Λειψιδρία.
έγιναν διάφορες προτάσεις και συζητήθηκε η λήψη μέτρων για την αντιμετώπιση του προβλήματος. Σε ύφεση βρίσκεται η μεγάλη φωτιά που ξέσπασε μετά το μεσημέρι στα Αμφίλια. Σύμφωνα με τις πρώτες εκτιμήσεις, έχει καταστρέψει μέχρι τώρα πευκοδάσος σε έκταση περίπου 1.000 στρεμάτων. Και αυτή την ώρα το μέτωπό της έχει διασπαστεί χάρη στις προσπάθειες που έχουν γίνει και έχουν γίνει σε μικρά μέτωπα και μικροαιστείες. Τα πυροσβεστικά αεροπλάνα έχουν σταματήσει βέβαια να ρίχνουν νερό λόγω της ώρας, ξέρετε δεν δουλεύουν τη νύχτα, αλλά στην περιοχή παραμένουν 20 πυροσβεστικά αυτοκίνητα της δασικής υπηρεσίας, τα πλάνα είναι από νωρίς το απόγευμα, 70 άνδρες, 100 στρατιώτες και επίσης άνδρες της ειδικά εκπαιδευμένης πυροσβεστικής μονάδας. Επίσημη πρόσκληση στον Πρωθυπουργό Κωνσταντίνο Μητσοτάκη να επισκεφτεί τις ΗΠΑ απίφθηνε ο Αμερικανός πρόεδρος George Bush. Με την ίδια επιστολή εκφράζει την ικανοποίησή του για τη νέα περίοδο στις ελληνοαμερικανικές σχέσεις. Ο Υπουργός Οικονομικών Γιάννης Παλαιοκρασάς δήλωσε ότι οι αντικειμενικές τιμές των ακινήτων θα ορίζονται χαμηλότερα κατά 30% από τις αγορές. Ως το τέλος Αυγούστου θα καταβληθεί η πρώτη δόση της έκτακτης εισφοράς 7% που έχει επιβληθεί στα κέρδη των επιχειρήσεων και των ελεύθερων επαγγελματιών. Η δεύτερη δόση θα καταβληθεί ως το τέλος Οκτωβρίου και η τρίτη ως το τέλος του χρόνου. Από τον Οκτώβριο οι κάτοχοι αυτοκινήτων θα μπορούν να προμηθεύονται το ειδικό σήμα που θα πιστοποιεί ότι έχουν πληρώσει τα τέλη κυκλοφορίας. Στην απόψινή διεθνή επικαιρότητα κυριαρχούν οι εξελίξεις στο συνέδριο του Σοβιετικού Κομμουνιστικού Κόμματος και η απεργία επίσης των ανθρακορίχων. Ο τερματισμός της διάσκεψης κορυφής των 7 πλουσιωτέρων χωρών της Δύσης και φυσικά τα γεγονότα στην Αλβανία. Να ακούσουμε τον Γιάννη Συνόδυνο. Στη Μόσχα λήγει το συνέδριο του Κομμουνιστικού Κόμματος της Σοβιετικής Ένωσης και ο Μιχαήλ Κορμπατσόφ προσπαθεί να ελέγξει τις εργασίες του ως το τέλος. Σήμερα, μια μόλις μέρα μετά τη θριαμβευτική επανεκλογή του, ο Σοβιετικός Πρόεδρος ξαναβρήκε τον δρόμο του στον ηγέτη των συντηρητικών Ιγκόρ Λιγατσόφ, που είναι ένας από τους τρεις υποψηφίους για τη θέση του αναπληρωτή Γενικού Γραμματέα του Κόμματος. Ο κ. Γκορμπατσόφ τάχθηκε υπέρ του πρώην κομματικού ηγέτη της Ουκρανίας και μετριοπαθού συντηρητικού Βλαντιμίρ Ιβάσκοφ και έκανε ό,τι μπορούσε για να αποτρέψει την υποψηφιότητα του κ. Λιγκατσόφ. Σε μια αρχική ψηφοφορία που προκάλεσε ο κ. Γκορμπατσόφ, οι σύνεδροι απέκλεισαν την υποψηφιότητα του Λιγκατσόφ. Λίγο αργότερα όμως την ανέτρεψαν και τον περιέλαβαν και πάλι στους υποψηφίους. Το ποιος θα εκλεγεί, υπαριθμόν δύο κομματικός ηγέτης, θα γίνει γνωστό αύριο το πρωί. Την ίδια ώρα, περίπου μισό εκατομμύριο θρακολίχοι, αλλά και εργαζόμενοι σε πολλές άλλες επιχειρήσεις, έκαναν απεργία, ζητώντας να παραιτηθεί η κυβέρνηση Ρισκόφ, να εθνικοποιηθεί η κομματική περιουσία και να διαλυθούν οι κομματικές οργανώσεις στο στρατό, την αστυνομία και τις επιχειρήσεις. Μεγάλες συγκεντρώσεις απεργών έγιναν στο Ντάνιεσκ της Ουκρανίας και στη Βαρκουτά, στο Βολικό Κύκλο. Συγκέντρωση συμπαράστασης προς τους απεργούς έγινε στην Κόκκινη Πλατεία στη Μόσχα. Οι σοβιετικές αρχές φοβούνται τώρα ότι τους ανθρακορίχους θα μιμηθούν και άλλοι εργαζόμενοι. Τελικά, οι ηγέτες των 7 πλουσιότερων χωρών στον κόσμο συμφώνησαν στο Χιούστον ότι διαφωνούν. Μετά τη λήξη της διάσκεψης κορυφής των 7, δόθηκε στη δημοσιότητα ανακοίνωση, στην οποία τονίζεται ότι υποστηρίζουν ανεπιφύλακτα τις προσπάθειες του Σοβιετικού Προέδρου Μιχαήλ Γκορμπατσόφ να προωθήσει τις μεταρρυθμίσεις στη χώρα του. Στην ίδια ανακοίνωση όμως προστίθεται ότι οι συμφωνίες που επιτεύχθηκαν δεν οδηγούν απαραίτητα τις ΗΠΑ στην αποστολή οικονομικής βοήθειας προς τη Σοβιετική Ένωση. Ο κ. Μπούς πάντως κάλεσε τον κ. Γκορμπατσόφ να θεωρήσει θετικό το αποτέλεσμα της διάσκεψης κορυφής. Δύο ιταλικά οχηματαγωγά που συνήθως μεταφέρουν Ιταλούς τουρίστες στην Ελλάδα αναμένεται να φτάσουν στην Αλβανία. Από εκεί θα παραλάβουν περισσότερους από 4.000 Αλβανούς που εξακολουθούν να βρίσκονται σε διάφορες πρεσβείες σε Τίρανα και θα τους μεταφέρουν στην Ιταλία. Ήδη 808 Αλβανοί που βρίσκονται στην Ιταλική πρεσβεία πήραν διαβατήριο και βίζα για να φύγουν. Παρόμοιες κινήσεις εκδηλώνονται και στην Κούβα. Στο Κωσυφοπαίδιο, οι Αλβανόφωνοι διαμαρτυρήθηκαν και σήμερα για την απόφαση της Σερβίας να καταργήσει την αυτονομία τους. Δεκάδες Αλβανόφωνοι επιχείρησαν να καταλάβουν το μέγαρο της ραδιοφωνίας και της τηλεόρασης στην Πρίστινα, αλλά ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις τους απόθυσαν. Στη Ρουμανία, η Βουλή ασχολήθηκε σήμερα με την οικονομική κατάσταση στη χώρα, την οποία η κυβέρνηση χαρακτήρισε απελπιστική. Ο Υπουργός Εσωτερικών ανακοίνωσε τη σύσταση ειδικής δύναμης που θα αντιμετωπίζει στο μέλλον τις διαδηλώσεις. Στην Τσεχοσλοβακία, η Βουλή ενέκρινε το κυβερνητικό πρόγραμμα που προβλέπει ριζικές οικονομικές μεταρρυθμίσεις. Οι οικονομολόγοι προβλέπουν όμως ότι αυτό το πρόγραμμα θα οδηγήσει σε πληθωρισμό. Ο πρόεδρος Βάτσλαβ Χάβελ διάλεξε για διευθυντή του γραφείου του τον Καρλ Ιωχάνες φον Σφάρτσενμπεργκ, γόνο μιας από τις παλιότερες αριστοκρατικές οικογένειες της Τσεχοσλοβακίας. Στην Νικαράγουα, οι Σαντινίστας ζήτησαν από τους οπαδούς τους να σταματήσουν να πυροβολούν και να ρίξουν τα δοφράγματα για να σταματήσει το κακό που οδηγεί τη χώρα σε νέο εμφυλιοπόλεμο.
Πρώην ακροδεξοί αντάρτες είχαν καταλάβει το πρωί θέσεις γύρω από το ραδιομέγαρο της πρωτεύουσας Μανάγκουα και πυροβολούσαν εναντίον των Σαντινίστας. Στη Νότια Γαλλία καίγονται τα δάση. Η κατάσταση σε ορισμένες περιοχές είναι απελπιστική και οι αρχές μιλούν για εμπρησμό. Τολμηρές Γαλλίδες πραγματοποίησαν εντυπωσιακή επίδειξη αλεξιπτωτισμού. Το εγχείρημά τους έκοψε την ανάσα δεκάδων θεατών που τις περίμεναν στη γη. Σε μερικές ακόμα εσωτερικές ειδήσεις, σταδιακά πρόκειται να απελαθούν οι λαθρομετανάστες που μετέφερε το Motorship Jamal, το οποίο σύμφωνα με τις ειδήσεις είχε προορισμό την Ελλάδα ή την Ιταλία. Το πλοίο εντοπίστηκε χτες το βράδυ από λιμενικούς. Η ελληνική αστυνομία ψάχνει για 50 από τους 226 επιβάτες, οι οποίοι βγήκαν από το πλοίο και διέφυγαν στην περιοχή των Μεσογείων. Από τους υπόλοιπους, 55 βρίσκονται στο αμπάρι του πλοίου, που έχει ρημολκηθεί στο λιμάνι του Λαβρίου, και οι άλλοι κρατούνται στην ασφάλεια. Προανάγκριση διενεργεί το λιμεναρχείο Λαβρίου. Η συμπεριφορά της Τουρκίας απέναντι στις θρησκευτικές μειονότητες θα δείξει και το σεβασμό της για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Αυτό δήλωσε ο Αμερικανός βουλευτής William Bloomfield κατά την εντυπωσιακή τελετή υποδοχής του Οικουμενικού Πατριάρχη Δημητρίου από την ηγεσία του Κογκρέσου χτες στην Ουάσιγκτον. Στη δίκη για την υπόθεση του Ιουγκοσλαβικού Καλαμποκιού κατέθεσε σήμερα για δεύτερη μέρα ο μάρτυρας επιχειρηματίας Θεόδωρος Μαρκέλος. Στη συνέχεια κατέθεσαν 5 ακόμη μάρτυρες. Ο πρόεδρος του δικαστηρίου, Νίκος Ακελαρόπουλος, έκανε έκκληση στους κατηγορουμένους να συντομεύσουν τις διαδικασίες, λέγοντας ότι αυτή η δίκη πρέπει κάποτε να τελειώσει. 98 αρχαία αντικείμενα ανυπολόγησης αξίας βρέθηκαν το πρωί στην εκκλησία του προφήτη Ηλία στη Ριτσόνα Ευβοίας. Είναι μέρος των αρχαίων που είχαν κλαπεί από το Μουσείο της Ρόδου πέρσι στις 5 Νοεμβρίου. Μέχρι στιγμής έχουν συλληφθεί για την υπόθεση 4 άτομα, αλλά εξακολουθεί να διαφεύγει ο εγκέφαλος της πύρας. Σύμφωνα με την αστυνομία της Καλκίδας, τα αντικείμενα είχαν μεταφερθεί στην εκκλησία όπου επρόκειτο να γίνει η πώλησή τους από τους αρχαιοκάπηλους. Πριν από λίγο, το Σοβιετικό Πρακτορείο Ειδήσεων ΤΑΣ μετέδωσε ότι ο εκλεκτός του Μιχαήλ Κορμπατσόφ, Βλαντίμιρ Ιβάσκο, εξελέγει υπ' αριθμών 2 ηγέτης του κόμματος, υπερισχύοντας του Γιγκόρ Λιγκατσόφ. Για σήμερα Πέμπτη προβλέπεται σχεδόν άθλιος καιρός σε όλη τη χώρα. Η θερμοκρασία θα κοιμαθεί τώρα στην Ηπειρωτική Ελλάδα από 17 μέχρι 35 βαθμούς, στο Ιόνιο από 20 μέχρι 34 και στο Αιγαίο από 21 μέχρι 30 βαθμούς. Όσον αφορά τους ανέμους που θα επικρατήσουν στα διάφορα υλικά πελάγη, θα είναι παντού βόρειοι, 3 μποφόρ στο Ιόνιο και 5 με 6 μποφόρ στο Αιγαίο. Καλή κλήρωση για Παναθηναϊκό και Ολυμπιακό. Αρκετά δύσκολη κλήρωση για Ηρακλή και Πάοκο ήταν το επιστέγασμα της σημερινής κλήρωσης των Ευρωπαϊκών Κυπέλων Ποδοσφαίρου. Να δούμε αναλυτικά με ποιες ομάδες κληρώθηκαν οι ελληνικές. Στο κύπελλο προαθλητριών, Λεχ Πόζναν Παναθηναϊκός. Ο προπονητής Λεχ Πόζναν είναι ο κύριος Κόπα, παλιός προπονητής του Ηρακλή. Κύπελλο κυπελούχων, Ολυμπιακός Φλαμουρτάρι. Έχει κληρωθεί καταρχάς Φλαμουρτάρι, Ολυμπιακός. Άλλαξε έδρα ο Ολυμπιακός με τους εκπροσώπους της αλβανικής ομάδας. Υπάρχουν όμως πληροφορίες στη Γενέβη σήμερα που λένε ότι κατά πάσα πιθανότητα οι αλβανικές ομάδες δεν θα λάβουν μέρος φέτος στα ευρωπαϊκά κύπελλα ποδοσφαίρου. Κάτι που σημαίνει ότι αν συμβεί αυτό το πράγμα, ο Ολυμπιακός θα προχωρήσει κατευθείαν στο δεύτερο γύρο. Και τέλος, στο κύπελλο UEFA, Ηρακλής Βαλένθια. Καλύτερος παίκτης και πιο γνωστός Βαλένθια είναι ο Φερνάντο Γκόμες. Παίζει επίσης και ο Βούλγαρος Πένεφ, αλλά δεν είναι σίγουρο αν αυτός θα αγωνιστεί με τον Ηρακλή για την άρρωστος. Και τέλος, Σεβίλη ΠΑΟΚ. Πριν από 7 χρόνια η ομάδα της Σεβίλης είχε τεθεί αντιμέτωπος του ΠΑΟΚ. Είχε κερδίσει ο ΠΑΟΚ 2-0 και 4-0 η Σεβίλη. Καλύτερη παίκτης της Σεβίλης, ο Ντασάεφ, ο Πόλστερ και ο Ουρουγουανός, ο Μπένκο Ετσέ. Αυτά όσον αφορά την ευρωπαϊκή κλήρωση των ελληνικών ομάδων. Είχαμε όμως σήμερα κλήρωση και στους πρώτους αγώνες του κυπέλλου Ελλάδος στο ποδόσφαιρο. Έχουμε 16 ομίλους. Οι αγώνες θα γίνουν στις 26 Αυγούστου. Ξεχωρίζουν δύο ομίλοι, ο 11ος και ο 12ος, όπου έχουμε από δύο ομάδες της πρώτης εθνικής κατηγορίας, τον 11ο ΠΑΟΚ Όφη και στο 12ο Παναχαϊκή Πανσεραϊκός. Θα περάσουν δύο ομάδες από τον καθένα όμιλο. Ο Παναθηναϊκός έχει ρεπό την πρώτη αγωνιστική. Ο Ολυμπιακός ξεκινάει με αγώνα στο Κυριακή και η ΑΕΚ θα παίξει με το Μεσολόγγι.
Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε, κυρίες και κύριοι, καληνύχτα.